Στην παρούσα εισήγηση μελετάμε τη σχέση των παιδιών της σύγχρονης εποχής με την παράδοση, παρουσιάζοντας τα αποτελέσματα έρευνας που διεξήχθη το 2025 σε σχολικές μονάδες της Διεύθυνσης Πρωτοβάθμιας Εκπαίδευσης Συμμαθίας. Στόχος μας ήταν να διερευνήσουμε τις απόψεις των εκπαιδευτικών για τον τρόπο που τα παιδιά συνδέονται με την πολιτισμική τους κληρονομιά και να αναδείξουμε καλές πρακτικές που ενισχύουν τη σύνδεση αυτή. Η πολιτιστική κληρονομιά περιλαμβάνει υλικά και άειλα στοιχεία, φυσικά ή ψηφιακά, όπως ζωντανές παραδόσεις που μεταδίδονται στις επόμενες γενιές. Δεν είναι παγιωμένη, αλλά εξελίσσεται συνεχώς μέσα από κοινωνικοπολιτισμικές αλληλεπιδράσεις, ενισχύοντας την κοινωνική συνοχή και τη σύνδεση των παιδιών με τις ρίζες τους. Η επαφή των παιδιών με την παράδοση γίνεται μέσα από 3 βασικούς πυλώνες. Την οικογένεια, όπου οι γονείς λειτουργούν ως πιο ικανοί άλλοι και τα παιδιά μαθαίνουν συμμετέχοντας σε καθημερινές πολιτιστικές πρακτικές. Την εκπαίδευση, όπου οι εκπαιδευτικοί καθοδηγούν τους μαθητές σε βιωματικές δραστηριότητες, ενισχύοντας τη συμμετοχή, τη μίμηση και τη σύνδεση με το κοινωνικοπολιτισμικό περιβάλλον. Τις τοπικές πολιτιστικές δραστηριότητες, όπως δράσεις σε μουσεία και πολιτιστικούς συλλόγους, που προσφέρουν αυθεντικές εμπειρίες μάθησης και διαγενειακή αλληλεπίδραση. Παρά τη συμβολή των τεχνολογιών πληροφορίας και επικοινωνίας στη διάδοση γνώσεων, η ανθρώπινη συνεργασία παραμένει θεμελιώδης για την πλήρη πολιτιστική εμπειρία των παιδιών. Η έρευνα βασίστηκε στα θεωρητικά μοντέλα των Μπαντούρα, Ρογκόφ, Βιγκότσκι και Μπρόφενμπρένα, που αναδεικνύουν τον ρόλο της οικογένειας, του σχολείου και της τοπικής κοινωνίας στην εμπλοκή των παιδιών με την πολιτιστική τους κληρονομιά. Η συλλογή των δεδομένων πραγματοποιήθηκε τον Απρίλιο του 2025 μέσω ενός ανώνυμου ψηφιακού ερωτηματολογίου 5 θεματικών ενωτήτων: δημογραφικά στοιχεία, σχέση των παιδιών με την παράδοση, ρόλος των εκπαιδευτικών στη διαμεσολάβησή της, σημασία της παράδοσης στη σύγχρονη εκπαίδευση και καθημερινότητα των παιδιών και παράγοντες που επηρεάζουν τη διατήρησή της. Το δείγμα αποτέλεσαν 111 εκπαιδευτικοί της πρωτοβάθμιας εκπαίδευσης Συμμαθίας. Συμμετείχαν κυρίως γυναίκες, με τις περισσότερες ηλικίες να κατανέμονται από 36 ετών και άνω. Το δείγμα κάλυπτε ισορροπημένα αστικές και αγροτικές περιοχές. Η πλειονότητα των εκπαιδευτικών θεωρεί ότι οι μαθητές δείχνουν πραγματικό ενδιαφέρον για την παράδοση. Συμμετέχουν τακτικά σε σχετικές εκδηλώσεις και έχουν επαρκείς ευκαιρίες επαφής με την πολιτιστική τους κληρονομιά. Σύμφωνα με την έρευνα, οι συνήθεις δραστηριότητες πολιτιστικού περιεχομένου στις οποίες συμμετέχουν τα παιδιά γενικότερα κατά τις απόψεις των εκπαιδευτικών σχετίζονται με την αναβίωση εθήμων, τους παραδοσιακούς χορούς και τις τοπικές γιορτές. Σημαντική είναι επίσης η επαφή τους με μουσεία και προγράμματα τοπικής ιστορίας, ενώ άλλες μορφές όπως μουσική ή παραδοσιακές χειροτεχνίες εμφανίζονται σε πολύ χαμηλότερα ποσοστά. Παράλληλα, οι εκπαιδευτικοί δηλώνουν ότι στο σχολείο συζητούν τακτικά για την τοπική ιστορία και την παράδοση. Επιπλέον, από τις σχολικές δραστηριότητες που συμβάλλουν στην ενίσχυση της σχέσης των παιδιών με την πολιτιστική τους κληρονομιά, καταγράφονται η αναβίωση εθήμων, οι επισκέψεις σε μουσεία
και πολιτιστικές εκδηλώσεις ως οι πιο αποτελεσματικές. Η οικογένεια παίζει επίσης καθοριστικό ρόλο στη μεταλαμπάδευση της παράδοσης. Οι εκπαιδευτικοί αναφέρουν τις συζητήσεις, τη συμμετοχή σε έθιμα και εορτασμούς, αλλά και τις επισκέψεις σε μουσεία και τη μαγειρική με παραδοσιακές συνταγές ως βασικούς τρόπους επαφής των παιδιών με την πολιτιστική κληρονομιά στην καθημερινότητά τους. Σχεδόν όλοι οι συμμετέχοντες στην έρευνα εκπαιδευτική θεωρούν ότι η παράδοση συμβάλλει ουσιαστικά στη διαμόρφωση της πολιτιστικής ταυτότητας των παιδιών και ότι μπορεί να ενταχθεί δημιουργικά στο σύγχρονο εκπαιδευτικό πλαίσιο. Θεωρούν ακόμη σε μεγάλο ποσοστό ότι η παράδοση μπορεί να ενταχθεί παράλληλα στην καθημερινή ζωή μιας οικογένειας. Ωστόσο, σύμφωνα με την έρευνα, η εφαρμογή συναντά σημαντικά εμπόδια. Ως κυριότερα καταδεικνύονται η έλλειψη χρόνου, η ανεπαρκής ενημέρωση και η σύγκρουση με τα σύγχρονα ενδιαφέροντα των παιδιών. Σημαντικά προβλήματα θεωρούνται επίσης η απουσία πόρων, η έλλειψη υποστήριξης από το σχολείο ή την οικογένεια, αλλά και η διαφορία των ίδιων των μαθητών. Τα δεδομένα αυτά αναδεικνύουν την ανάγκη για πιο ελκυστικές και προσαρμοσμένες δράσεις που θα συνδέουν ουσιαστικά τα παιδιά με την πολιτιστική τους κληρονομιά. Οι εκπαιδευτικοί αναγνωρίζουν ότι η επαφή των παιδιών με την παράδοση προϋποθέτει συνέργειες ανάμεσα σε 3 βασικούς πυλώνες: το σχολείο, την οικογένεια και την τοπική κοινότητα. Το σχολείο έχει πρωταγωνιστικό ρόλο μέσα από διαθεματικά προγράμματα και βιωματικές δράσεις. Η οικογένεια συμβάλλει με αφηγήσεις και καθημερινές εμπειρίες, ενώ η κοινότητα λειτουργεί ως ζωντανός φορέας πολιτισμικών αξιών, προσφέροντας αυθεντικά περιβάλλοντα μάθησης. Στις προτάσεις τους για τη μεταλαμπάδευση της παράδοσης, οι εκπαιδευτικοί τονίζουν την ανάγκη μιας ολιστικής συνεργασίας σχολείου, οικογένειας και φορέων. Προτείνουν βιωματικές δραστηριότητες, συνεργασία με πολιτιστικούς συλλόγους και μουσεία, καθώς και διαγενειακή διάδραση με τις παλαιότερες γενιές. Η οικογένεια παραμένει κρίσιμος εταίρος, ενώ ιδιαίτερη σημασία δίνεται στη χρήση ψηφιακών εργαλείων και στη σύνδεση της παράδοσης με τη σύγχρονη εκπαιδευτική πρακτική. Συμπερασματικά, τα παιδιά είναι γενικά δεκτικά σε πολιτιστικές δράσεις, αν και η συχνότητα συμμετοχής διαφέρει. Επίσης, οι εκπαιδευτικοί αναγνωρίζουν τον ρόλο τους ως διαμεσολαβητές της παράδοσης και τονίζουν τη σημασία της σύμπραξης σχολείου, οικογένειας και κοινότητας στην ενδυνάμωση της σχέσης των παιδιών με την πολιτιστική τους κληρονομιά. Ακόμη, η χρήση σύγχρονων τεχνολογικών εργαλείων μπορεί να ενισχύσει τη συμμετοχή των παιδιών και τη διαμόρφωση της πολιτιστικής τους ταυτότητας. Για το μέλλον, προτείνεται η γεωγραφική διεύρυνση της έρευνας, η διερεύνηση εμπειριών παιδιών και οικογενειών, η αξιοποίηση ψηφιακών εργαλείων στη βιωματική μάθηση και η ανάπτυξη καινοτόμων μοντέλων συνεργασίας σχολείου, οικογένειας και τοπικής κοινότητας για την προώθηση του πολιτιστικού γραμματισμού. Ευχαριστώ για την προσοχή σας.